Ο Ζουκάνοβιτς προσπάθησε να βρει τον Άλβαρες, είναι offside. Τελειώνει η φάση. Έξυπνα άφησε ο Τάισον. Ο Φωτιάς λέει παίζεται στο πέσιμο του Τόμας. Ο Σβάμπ σούταρε με δύναμη. Ο Καλτσάς έπαιξε ωραία με τον Μουνάφο, άνοιξε το κοντρόλ με το αριστερό. Πήρε όμως την κόντρα από τον Σβάμπ. Και η πάσα είναι καταπληκτική. Ο Ρεγγίς θα σουτάρει, ο Κοτάρσκι λέει όχι στην κλειστή του γωνιά. Φοβερή επέμβαση από τον Κοτάρσκι που κρατάει το 0 στο... Ο Σβάμπ. Ο Αυστριακός τώρα με το δεξί πέρασε καταπληκτικά. Φοβερό γκολ ο ΠΑΟΚ. Ο Μουργκ ανοίγει το σκορ. Καταπληκτικό πάρσιμο της μπάλας με το αριστερό. Ο Σδόεφ έχασε από τον Σιτό. Η πάσα είναι για τον Μιριτέγιο. Έμεινε κάτω το σημαίακι, αρχικά τουλάχιστον. Ο Αργεντινός περιμένει τον Σίτο, του πέρασε την μπάλα ο Σίτο. Ο Κοτάρσκι ξανά. Τώρα σηκώθηκε ο σημαίακι. Ήταν εκτεθειμένος ο Μιριτέγιος στην αρχή της φάσης. Ο Στήθος, ο Αλάκμπε άνοιξε το κοντρόλ και έχασε από τον Μουργκ. Η μπάλα βέβαια κατέληξε στον Σίτο, ευνοώντας τον Αστέρα Τρίπολης. Με Μουνάφο έκανε το 1-2 και έψαξε στην περιοχή τον Μιριτέγιο. Ο Εκόνγκ, είναι πέναλτι. Ο Μιριτέγιο βγήκε πρώτου Εκόνγκ και έχουμε πέναλτι. Ο Μιριτέγιο με 3 μέτρα φορά. Ο Κοτάρσκι πέφτει σωστά, η μπάλα σταματάει στο δοκάρι στο 41. Ο Καστάνιο με τον Αλάκμπε. Έχασαν οι φιλοξενούμενοι. Κόντρα τώρα για τον ΠΑΟΚ. Έχει χώρο ο Ζίβκοβιτς και προσπαθεί να μπει στην περιοχή. Η πάσα με το εξωτερικό. Ο Τάισον τσίμπησε. Πέναλτι για τον ΠΑΟΚ τώρα. Ο Καστάνιο ήταν στη φάση με τον Τάισον. Ο Φωτιάς δείχνει την άσπρη βούλα από την άλλη πλευρά τώρα. Ο Φωτιάς το συζητάει. Θα πάει να το δει. Η φάση στα τελευταία δευτερόλεπτα της κανονικής διάρκειας του 45 λεπτού. Για να δούμε τι αποφασίζει βλέποντας το βίντεο. Offside. Offside ή τεχνική ποινή για θέατρο στον Τάισον. Θέατρο του Τάισον και κίτρινη κάρτα στον Βραζιλιάνο. Ο Μιχαηλίδης για τον Βραζιλιάνο. Έχει μπροστά του τον Καρμόνα. Έκοψε την μπάλα με το δεξί, το τακουνάκι δεν πέρασε. Σε δεύτερη προσπάθεια υπάρχει offside βέβαια στην αρχή. Δεν μοιάζει για offside ο Τάισον. Το σήκωσε στο σημαίακι το βοηθός. Με ρίσκο η πάσα του Ρεγγίς. Ο Βιερίνια καταπληκτικά έφυγε από τον Άλβαρες. Ανεβαίνει δεξιά ο Μουργκ. Ο Αλάκμπε του έκλεψε μπάλα. Και τελείωσε μια φάση πολύ δύσκολη για την άμυνα του Αστέρα. Εδώ το τελείωμα της φάσης. Με τον Αλάκμπε να κλέβει μπάλα από τον Βιερίνια και τον Φωτιά να λέει παίζεται. Ο Σβάμπ έχοντας τον Τάισον αριστερά να κάνει την κίνηση σε αυτόν. Πέταξε την μπάλα ο Τάισον στο 1-1 με τον Καρμόνα, προτίμησε πάσα. Ξανά ο Βραζιλιάνος. Ο Σβάμπ κινήθηκε σε ωραίο χώρο. Ο Ζίβκοβιτς 2-0. Με τον Σβάμπ ο οποίος ξεχάστηκε από την άμυνα του Αστέρα. Και στο 54 ο ΠΑΟΚ κάνει 2 τα τέρματά του. Ο Τόμας από δύσκολη γωνία πήρε το κόρνερ. Ο Τάισον, ο Αλάκμπε θέλει να πλασάρει και ο Μουργκ τώρα στην κόντρα επίθεση. Έχει φύγει ο Τόμας. Ο Μουργκ πέρασε εντυπωσιακά τον Ζουκάνοβιτς. Ο Μουργκ περιμένει την κίνηση. Καταπληκτική πάσα. Ο Παπαδόπουλος λέει όχι. Ο Ζίβκοβιτς στο πλασέ. Γκολ! Φανταστικό πλασέ στην κόντρα επίθεση. Ο ΠΑΟΚ 3-0 στο 59. Ο Παπαδόπουλος είπε όχι. Ο Παπαδόπουλος ο οποίος γυρίζει στον πάγκο του Ράσταβατς και λέει θέλει αλλαγή. Ο Κωνσταντελιάς πίσω από τον Σαμάτα, ο οποίος τώρα έχει χτυπήσει στο πρόσωπο.
Ο Αλάκμπε για τον Μπαρτόλο, βλέπει πάρα πολύ όμορφα τον Καλτσά, έχει μείνει πίσω ο Σοάρες. Ο Καλτσάς θα ψάξει τον Μάτζι, έρχεται ο Ρεγγίς να κάνει λάθος στο κοντρόλ, φεύγει ο Κοτάρσκι από την εστία του Βολίδα και σώζει τον ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ έκλειψε την μπάλα με τον Μούρκο, ο Κωνσταντέλιας έχει χώρο, ψάχνει το δεξί, πλασάρι, του λέει όχι ο Ζουρής. Κωνσταντέλιας έπαιξε με τον Σοάρες, έμεινε κάτω το σημαίακι. Προσπάθησε ο Σντοεφ, πήρε την κόντρα, κράτησε μπάλα, γύρισε πίσω, το πλασέ του Τάισον δεν τον θέλει τίποτα σήμερα.